Τελευταίος σταθμός για σήμερα, το χωριό Άρματα. Ένα χωριό πλούσιο σε υλοτομία και με τον μοναδικό νεροπρίονο που λειτουργεί ακόμα στην περιοχή, τον οποίο θα πάμε να δούμε. Που δουλεύει στις κανονικές στροφές. Όταν λέμε ότι δουλεύει κανονικές στροφές, εννοούμε ότι βγάζει ό,τι μέγεθος ξύλου θέλουμε και στους πόντους τους οποίους το θέλουμε. Προσπαθούμε να το συντηρήσουμε, κάνουμε μεγάλες προσπάθειες και ελπίζουμε στην βοήθεια των πολλών.